της Ομοσπονδίας Ποδηλασίας, η οποία εκφράζει τη δυσαρέσκεια της για το γεγονός ότι παρά τις διεθνείς επιτυχίες, κανένας αθλητής ποδηλασίας δεν έλαβε υποτροφία από το Λεβέντιο Ίδρυμα. Μαζί μας για να συζητήσουμε όλα αυτά, ο πρόεδρος της Ομοσπονδίας, κ. Γιώργος Γεωργίου. Κύριε Γεωργίου, καλό σας μεσημέρι. Καλό σας μεσημέρι και σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την φιλοξενία. Πώς είστε καλά? Ναι, πάρα πολύ καλά εσείς. Μια χαρά. Κύριε Γεωργίου, αρχικά θέλω να μας πείτε τι ήταν αυτό που σας όθησε να βγάλετε αυτή την έντονη ανακοίνωση σε αυτή τη χρονική στιγμή προς τα έξω. Ναι, να σας πω, να μου επιτρέψετε να ξεκινήσω λέγοντας ότι η Κυπριακή Ομοσπονδία Ποδηλασίας αισθάνεται βαθύ προβληματισμό και απογοήτευση για την ανακοίνωση των υποτροφιών. Δυστυχώς κανένας αθλητής ή καμία αθλήτρια της ποδηλασίας δεν συμπεριλαμβάνεται μεταξύ των δικαιούχων και αυτό δεν είναι ένα απλό διοικητικό ζήτημα, είναι ένα ζήτημα που αγγίζει τον πυρήνα της Ολυμπιακής πολιτικής της χώρας μας. Η ποδηλασία είναι ένα από τα αθλήματα που διαχρονικά κρατούν την Κύπρο παρούσα στους Ολυμπιακούς Αγώνες και για την ιστορία συμμετείχαμε με αθλητές ποδηλασίας σε 6 Ολυμπιάδες και ανήκει στις λίγες ομοσπονδίες που έχουν σταθερή Ολυμπιακή παρουσία χάρη κυρίως στον κόπο, την επιμονή και την προσωπική θυσία των αθλητών και των οικογενειών τους. Και εδώ πρέπει να υποθεί κάτι πολύ ξεκαθαρά. Η ποδηλασία είναι ένα από τα πιο δύσκολα και ακριβά αθλήματα. Και να μην σας τρώγει ο χρόνος σας για να σας αναπτύξω γιατί είναι πολύ δύσκολο και ακριβό. Παρόλες τις δυσκολίες, οι επιτυχίες υπάρχουν. Κύπροι ποδηλάτες έχουν καταγράψει πολύ αξιόλογες παρουσίες σε παγκόσμια και ευρωπαϊκά αθλήματα, αναδεικνύοντας τη χώρα μας ότι μπορούμε να σταθούμε με αξιοπρέπεια σε διεθνές επίπεδο. Συγκεκριμένα, και θέλω να το τονίσω το πράγμα, αθλητές μας κατέλαβαν τη 18η θέση στο Παγκόσμιο Πρωτάθλημα Ποδηλασίας και τη 12η και τη 16η θέση στο Ευρωπαϊκό Πρωτάθλημα Ποδηλασίας. Και εδώ είναι που τίθεται το ερώτημα, το εύλογο ερώτημα. Αν τέτοιες επιδόσεις δεν θεωρούνται άξιες στήριξης, τότε τι ακριβώς επιβραβεύεται στον αθλητισμό? Διότι όταν ένα άθλημα με τέτοιες επιδόσεις δεν λαμβάνει ούτε μια υποτροφία ή καμιά στήριξη, εν πάση περιπτώσει, το μήνυμα που στέλνεται είναι εξαιρετικά αρνητικό. Και το λέω αυτό γιατί βρισκόμαστε σε μια εξαιρετικά κρίσιμη χρονική περίοδο. Κυρία Πέτρου, ο νέος Ολυμπιακός κύκλος πρόκρισης για την ποδηλασία για τους Ολυμπιακούς Αγώνες του Λος Άντζελες του 28 ξεκινά σε 13 ημέρες. Μα αντιλαμβάνεστε, οι βαθμοί της πρόκρισης δεν δίνονται στην ποδηλασία ούτε θεωρητικά, αλλά ούτε μέσα από Ολυμπιακές προσκλήσεις, à la carte. Κύριε Γεωργίου, λάβατε κάποια επίσημη εξήγηση από το Λεβέντιο Ίδρυμα για τον λόγο που κανένας αθλητής ποδηλασίας δεν επιλέχθηκε? Κοιτάξτε, εμείς δεν έχουμε, καταρχάς θέλω να πω ότι εμείς δεν έχουμε αντιπαράθεση με οποιοδήποτε φορέα. Εκφράζουμε έναν προβληματισμό και θέτουμε ένα ζήτημα πολιτικής αθλητικής στήριξης. Αναγνωρίζουμε τη συμβολή όλων στον αθλητισμό. Ωστόσο θεωρούμε ότι πρέπει να υπάρξει μια ισορροπημένη προσέγγιση ώστε να στηρίζονται τα αθλήματα που έχουν πραγματική Ολυμπιακή προοπτική. Πέστε μου, εγώ πρόεδρος της Κυπριακής Ομοσπονδίας Ποδηλασίας, τι θα πω στους αθλητές ποδηλασίας με τέτοιες επιδόσεις? Κοιτάξτε παιδιά, δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα γιατί δεν έχουμε στήριξη που κανένα. Αν είναι τότε να σου το πούμε και τέλειωσε. Σίγουρα, γιατί θα ανησυχεί και τους ίδιους τους αθλητές που δεν πήραν την υποτροφία. Και αν με ρωτάτε κατά πόσο υπάρχει κίνδυνος να μην έχουμε την ποδηλασία στους Ολυμπιακούς Αγώνες του 28, ελπίζουμε ότι το δεν θα συμβεί. Οι αθλητές μας έχουν τη δυνατότητα να διεκδικήσουν την πρόκριση. Όμως η πρόκριση στους Ολυμπιακούς Αγώνες δεν είναι κάτι που γίνεται την τελευταία στιγμή ή χαρίζεται με προσκλήσεις. Χρειάζεται συστηματική συμμετοχή των αθλητών μας σε διεθνείς αγώνες και να έχουν έγκαιρη προετοιμασία. Γι' αυτό ακριβώς ζητούμε συντονισμό και στήριξη. Και να σας πω και κάποια ιδιαιτερότητα της ποδηλασίας. Οι βαθμοί τις παίρνει η Ομοσπονδία. Πρέπει να τρέχουν, δεν τρέχει ένας, τρέχουν 5, τρέχει ομάδα.
Δηλαδή πόσες φορές να τα εξηγήσουμε. Αν δεν θέλουν να μας το πούν, δεν θέλουμε ρε παιδιά, δεν τελειώνει η ιστορία. Θεωρείτε ότι υπάρχει έτσι άνηση μεταχείριση βάρος της ποδηλασίας? Κοιτάξτε να δείτε, εμείς δεν θέλουμε να πούμε υπάρχει άνηση ή δεν. Εμείς εκείνο που ζητούμε ξεκάθαρο, να υπάρχει ένα συντονισμένος σχεδιασμός. Όποιοι μπορούν να πάνε να βοηθηθούν. Όποιοι μπορούν να πάνε. Εμείς έχουμε αποτελέσματα. Είναι πάνω στο τραπέζι. Αν νομίζουν ότι με την 12η θέση στο πανευρωπαϊκό δεν πάμε, να μην μας βοηθήσουν. Εμείς αυτό λέμε. Δεν θέλουμε διάκριση. Ούτε πετούμε χρήματα. Δεν θέλουμε χατήρκα. Εμείς θέλουμε στήριξη προς τους αθλητές. Ναι. Πιστεύουμε ότι οι αθλητές μας αγωνίζονται συνέχεια. Όταν κάτι που σας είπαμε να μην το πούμε, αλλά πρέπει να το πούμε τελικά. Ο εξοπλισμός, τα ποδήλατα υψηλής τεχνολογίας, η συμμετοχή σε διεθνείς αγώνες, τα ταξίδια, η επιστημονική υποστήριξη που πρέπει να έχουν οι αθλητές μας, όλα αυτά κοστίζουν τεράστια ποσά. Και όμως μεγάλο μέρος αυτού του κόστους καλύπτεται σήμερα από τους ίδιους τους αθλητές, τις ίδιες τις οικογένειες τους και σε μικρότερο βαθμό από την Ομοσπονδία. Δηλαδή, να σας πω κάτι, είναι μήνας, έχουμε 17 του Μάρτη και εμείς προπολογισμό του 26 δεν έχουμε ακόμα. Τι θα κάνω εγώ? Σε 13 ημέρες ξεκινάει ο Ολυμπιακός κύκλος και εγώ πρέπει να στείλω αθλητές να κερδίσουν βαθμούς. Πώς θα τους στείλω? Πεςτε μου. Εσείς, εγώ ρωτώ. Έχετε σκεφτεί καθόλου κάποιο plan B, πώς θα προχωρήσετε από εδώ και πέρα, πώς θα στηρίξετε τους αθλητές που το έχουν ανάγκη? Λοιπόν, εμείς αυτό το μήνυμα που θέλουμε να στείλουμε, και το μήνυμα είναι και προς τους αθλητές, είναι ότι όμως το Ομοσπονδία θα σταθεί δίπλα τους και θα συνεχίσει να αγωνίζεται για τους αθλητές της. Οι ποδηλάτες μας έχουν αποδείξει ότι μπορούν να εκπροσωπούν την Κύπρο με αξιοπρέπεια στο διεθνές επίπεδο. Η προσπάθεια τους αξίζει αναγνώρισης και στήριξης και θα αγωνιστούμε για το ωραίο και το αληθινό με το βλέμμα στραμμένο στο Λος Άντζελες και στο Μπρίσμπεϊν. Μάλιστα. Είναι σημαντικό να το ακούν αυτό οι αθλητές μας. Αυτά. Θέλετε να προσθέσετε κάτι άλλο πρωτού κλείσουμε? Να μας πείτε αν ζητήσατε συνάντηση ή επανεξέταση της απόφασης? Κοιτάξτε, εμείς αυτό που έχουμε κάνει, έχουμε αποστείλει μια επιστολή προς τον πρόεδρο της Κυπριακής Ολυμπιακής Επιτροπής και στον πρόεδρο του Κυπριακού Οργανισμού Αθλητισμού, με την οποία ζητούμε έστω και αυτή τη στιγμή να μιλήσουμε μαζί τους και να συζητήσουμε το στρατηγικό σχεδιασμό, ειδικά προς με την Ολυμπιακή Επιτροπή που το ζητήσαμε, το στρατηγικό σχεδιασμό τους και πώς μπορούν να βοηθηθούν οι αθλητές μας εν ώψη των Ολυμπιακών Αγώνων. Εμείς είχαμε μια ανταπόκριση από τον πρόεδρο του Κυπριακού Οργανισμού Αθλητισμού, ο οποίος μας έπεισε ένα ραντεβού. Ευελπιστούμε ότι και ο κύριος πρόεδρος της Κυπριακής Ολυμπιακής Επιτροπής, ο οποίος είναι και ιδιαίτερα ευαίσθητος στα θέματα του Ολυμπισμού, θα μας καλέσει λίγαν συντόμα στο γραφείο του, να του θέσουμε τους προβληματισμούς μας, να μας ενημερώσει και στη συνέχεια εμείς προτιθέμεθα να συγκαλέσουμε έκτακτη γενική συνέλευση της Ομοσπονδίας, να ενημερώσουμε τα σωματεία και τους αθλητές μας. Μάλιστα. Άρα τρέχουν διαδικασίες ακόμη? Όχι, τα γενικά. Ναι. Τρέχουν πάρα πολλές διαδικασίες. Υπάρχει σχεδιασμός σε βάθος, σε ποιες ενέργειες θα προβούμε, αλλά εντάξει δεν είναι της ώρας να τα συζητούμε. Αν θέλετε κάθε εβδομάδα κάτι να έχουμε. Ναι, θα τα ξανασυζητήσουμε σίγουρα που θα έχετε και τις συναντήσεις με τον πρόεδρο του ΚΟΑ κλπ. Θα σας έχουμε ξανά στην εκπομπή μας σίγουρα. Ευχαριστώ πάντως πάρα πολύ που... Εμείς ευχαριστούμε που δεχτήκατε την πρόσκληση. Βεβαίως ευχαριστούμε, είναι υποχρέωση μου. Ευχαριστώ πάρα πολύ κύριε Γεωργίου. Καλή συνέχεια.